Η κλίμακα Γλασκόβης, δηλαδή η Glasgow Coma Scale ή GCS όπως αποκαλείται, χρησιμοποιείται στις μονάδες εντατικής θεραπείας για την παρακολούθηση του επίπεδου συνείδησης του ασθενή από τους επαγγελματίες υγείας. Χρησιμοποιήθηκε στην αρχή για ασθενείς με κρανιοεγκεφαλική κάκωση, ωστόσο η χρήση της επεκτάθηκε και στους υπόλοιπους ασθενείς. Πρόκειται για μια κλίμακα βαθμολόγησης 3 αξώνων, με συνολική βαθμολογία και από τους 3 άξονες από το 3, δηλαδή το χαμηλότερο, έως το 15, δηλαδή το υψηλότερο. Η κλίμακα αξιολογεί την ικανότητα του ασθενή να ανοίξει τα μάτια του με βαθμολογία από 1 έως 4, τη λεκτική του ανταπόκριση με βαθμολογία από 1 έως 5 και τις κινητικές του αντιδράσεις με βαθμολογία από 1 έως 6. Η μέτρηση της κλίμακας αυτής σε τακτά χρονικά διαστήματα μπορεί να μας πληροφορήσει αν το επίπεδο συνείδησης του ασθενή βελτιώνεται ή επιδεινώνεται. Θα πρέπει να τονιστεί πως βαθμολογία στην κλίμακα μικρότερη από 8 στα 15 στο πλαίσιο μιας ολοκληρωμένης κλινικής εξέτασης συνήθως αποτελεί ένδειξη διασωλήνωσης. Αποτελεί επίσης αναπόσπαστο μέρος των κλιμάκων αξιολόγησης βαρύτητας πρόγνωσης της κατάστασης του ασθενή, δηλαδή των κλιμάκων SAPS-2 και APACHI-2. Οι συγκεκριμένες κλίμακες χρησιμοποιούνται για την εκτίμηση θνητότητας και λαμβάνουν υπόψη τη χειρότερη τιμή του πρώτου 24ωρου. Σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι η απόκτηση της δεξιότητας ορθής αξιολόγησης του επίπεδου συνείδησης του ασθενή με την κλίμακα Γλασκόβης. Η διαδικασία αξιολόγησης ματιών λαμβάνει από 1 έως 4 βαθμούς, με το 1 να θεωρείται ως η πλέον σοβαρή ένδειξη, καθώς δείχνει ότι δεν υπάρχει ανταπόκριση. Ένας ασθενής, ο οποίος ανοίγει τα μάτια του αυθόρμητα, δηλαδή χωρίς εξωτερικό ερέθισμα, θα λάβει 4 βαθμούς. Εάν ο ασθενής κοιμάται ή είναι εξαπλωμένος με τα μάτια κλειστά, αλλά τα ανοίγει με λεκτική εντολή, αποδίδονται 3 βαθμοί. Εάν ο ασθενής ανοίγει τα μάτια του μόνο σε επώδυνα ερεθίσματα, αποδίδονται 2 βαθμοί. Στην περίπτωση ασθενή που δεν ανοίγει τα μάτια του, αποδίδεται 1 βαθμός. Η λεκτική ανταπόκριση μπορεί να βαθμολογηθεί συνολικά με 5 βαθμούς, με χαμηλότερη βαθμολογία το 1, που δείχνει ότι δεν υπάρχει ανταπόκριση. Κάντε ερωτήσεις στον ασθενή ή προσπαθήστε να τον εντάξετε σε συνομιλία ρουτίνας. Ένας ασθενής, ο οποίος δραστηριοποιείται σε κανονική συνομιλία κατάλληλα, μπορεί να λάβει 5 βαθμούς στην κλίμακα GCS. Αυτό σημαίνει ότι ο ασθενής είναι προσανατολισμένος και μπορεί να απαντήσει σε απλές ερωτήσεις. Στην περίπτωση ενός ασθενή που κάνει κατάλληλη συζήτηση, αλλά είναι σε σύγχυση, όπως ένας ασθενής με Alzheimer, θα σημειωθούν έως 4 βαθμοί. Στην περίπτωση ενός ασθενή, ο οποίος δεν μπορεί να μετάσχει σε κανονική συνομιλία, για παράδειγμα απαντώντας ασυνάρτητα σε κάποια ερώτηση, θα σημειωθούν 3 βαθμοί. Όταν ο ασθενής δεν μπορεί να συμμετάσχει στη συνομιλία, αλλά αντίθετα εμφανίζει αλλοιωμένη ομιλία ή εκφράζει ακατανόητους ήχους χωρίς περιεχόμενο, θα σημειωθούν 2 βαθμοί. Όταν δεν υπάρχει ανταπόκριση από τον ασθενή, σημειώνεται 1 βαθμός. Σε διασωληνωμένους ασθενείς, η λεκτική ανταπόκριση δεν μπορεί να αξιολογηθεί. Στην περίπτωση αυτή, καταγράφεται η χαμηλότερη βαθμολογία με το γράμμα TAF που καταδεικνύει ασθενή είτε διασωληνωμένο είτε με τραχιοστομία. Συνολικά 6 βαθμοί μπορούν να αποδοθούν για την κινητική ανταπόκριση του ασθενή με χαμηλότερο βαθμό το 1. Σε περίπτωση ενός ασθενή, ο οποίος κινεί τα χέρια και τα πόδια είτε αυθόρμητα είτε στην εντολή, σημειώνονται 6 βαθμοί.
Σε περίπτωση ενός ασθενή, ο οποίος εντοπίζει και επιχειρεί να απομακρύνει επώδυνα ερεθίσματα, σημειώνονται 5 βαθμοί. Σε περίπτωση που ο ασθενής παρουσιάζει απόσυρση σε επώδυνο ερέθισμα, όταν δηλαδή με το επώδυνο ερέθισμα αποσύρει το ερεθιζόμενο άκρο, τότε σημειώνονται 4 βαθμοί. Σε περίπτωση που ο ασθενής παρουσιάζει ανώμαλη κάμψη σε επώδυνο ερέθισμα προς τον κορμό σε στάση αποφλίωσης, τότε σημειώνονται 3 βαθμοί. Σε περίπτωση που ο ασθενής παρουσιάζει ανώμαλη έκταση σε επώδυνο ερέθισμα σε στάση απεγκεφαλισμού, τότε σημειώνονται 2 βαθμοί. Σε περίπτωση που ο ασθενής δεν παρουσιάζει κάποια κινητική ανταπόκριση, σημειώνεται 1 βαθμός. Μια κλίμακα Γλασκόβης με συνολική βαθμολογία από 13 έως 15 καταδεικνύει ελαφρά κάκωση του εγκεφάλου. Μια κλίμακα Γλασκόβης με συνολική βαθμολογία από 9 έως 12 καταδεικνύει μέτρια εγκεφαλική βλάβη. Μια κλίμακα Γλασκόβης με συνολική βαθμολογία από 3 έως 8 καταδεικνύει σοβαρή εγκεφαλική βλάβη.